Το θέατρο του Διονύσου Ελευθερέως, στη νότια κλητή της Αθηναϊκής Ακροπόλεως, είναι ένα μνημείο τεράστιας σημασίας. Δεν αποτελεί μόνο πηγή άντλησης αρχαιολογικών πληροφοριών για τη δομή και εξέλιξη των θεατρικών χώρων στην αρχαιότητα, αλλά και ταυτίζεται με τον τόπο όπου πρωτοπαρουσιάστηκαν τα αριστουργήματα της αρχαίας ελληνικής τραγωδίας και κωμωδίας. Η πρώτη θεατρική εγκατάσταση στην περιοχή ανάγεται στον ύστερο 6ο αιώνα π.Χ. και σχετίζεται με την ίδρυση του ιερού του Διονύσου Ελευθερέως. Για την περίκλεια φάση του θεάτρου, τα διαθέσιμα στοιχεία είναι λίγα και επιτρέπουν την αναπαράστασή της με αρκετές υποθέσεις. Το λίθινο κύλο του θεάτρου του Διονύσου, τμήματα του οποίου διατηρούνται έως τις μέρες μας, χρονολογείται στο δεύτερο μισό του 4ου αιώνα π.Χ. Στην ορχήστρα και κυρίως στη σκηνή έχουν τεκμηριωθεί σημαντικές μετατροπές που χρονολογούνται από την ελληνιστική ως την ύστερη ρωμαϊκή περίοδο. Το θέατρο εγκαταλείφθηκε μετά το τέλος της αρχαιότητας και μεγάλο μέρος του οικοδομικού υλικού του αναχρησιμοποιήθηκε σε μεταγενέστερες κατασκευές. Τα κατάλοιπα του θεάτρου σταδιακά καλύφθηκαν κάτω από επιχώσεις, με αποτέλεσμα η θέση του κατά τον 18ο αιώνα να αγνοείται. Το θέατρο εντοπίστηκε το 1841 και αποκαλύφθηκε σταδιακά με ανασκαφές Ελλήνων και Γερμανών αρχαιολόγων που είχαν χρονική αφετηρία το 1862. Το θέατρο του δεύτερου μισού του 4ου αιώνα, συνδεδεμένο με τα οράματα του ρήτορος και πολιτικού λικούργου, ήταν ένα γιγάντιο τεχνικό έργο αναμόρφωσης του υπάρχοντος θεατρικού χώρου της κλασικής περίοδου, το οποίο περιέλαβε απαλωτριώσεις των σπιτιών μιας γειτονιάς της πόλης, εντυπωσιακές επιχώσεις στα άκρα, λάξευση μέρους του βράχου της Ακρόπολης, καθώς και μεταφορά και λιθοξοϊκή κατεργασία τεραστίων ποσοτήτων λίθου, αποτελώντας μία από τις πρώτες εφαρμογές κυκλικού σχεδιασμού σε μεγάλη κλίμακα, επεκτάθηκε μέχρι το βράχο της Ακρόπολης και να μπορεί να φιλοξενήσει πάνω από 17.000 θεατές. Το σκηνικό οικοδόμημα διατηρείται μόνο αποσπασματικά. Αν και με ορισμένες ασάφειες είναι δυνατόν να αναπαρασταθούν η λικούρια οικοδομική φάση με έντονα προεξέχοντα παρασκήνια, η ελληνιστική με προσθήκη προσκυνίου και περιορισμό της προεξοχής των παρασκηνίων, η ρωμαϊκή με διόρροφη διαμόρφωση και πλούσιο αρχιτεκτονικό διάκοσμο και τέλος η υστερορωμαϊκή με την κατασκευή ενός υπερυψωμένου λογίου με ανάγλυφες παραστάσεις από τη ζωή του Διονύσου, γνωστού ως βήματος του Φέδρου, που τμηματικά διατηρείται ως σήμερα. Οι είσοδοι του θεάτρου από τις παρόδους σημαίνονταν από μνημειακά μαρμάρινα πρόπυλα που είχαν τη μορφή στεγασμένων πυλών. Το κύλο έχει ημικυκλική χάραξη και διαιρείται σε 13 κερκίδες, οι ακραίες από τις οποίες είναι ευθύγραμμες. Ένα μονοδιάζωμα πλάτους 4,40 μέτρων περίπου, που απολύγει σε δύο μεγάλες αναβάθρες και ταυτίζεται με το διερχόμενο από το κύλο τμήμα του περιπάτου, δηλαδή της οδού που περιέβαλε τον ιερό βράχο στα ριζά του, διαιρεί το κύλο σε δύο άνισες περιοχές. Η ανώτερη, το επιθέατρο, είναι σημαντικά μικρότερη. Ελάχιστες επεμβάσεις των ρωμαϊκών χρόνων έχουν πραγματοποιηθεί στο κύλο και αφορούν κυρίως τις πρώτες σειρές εδωλίων, όπου κατασκευάστηκαν κυρίως εν επίγραφα, βάθρα και θρόνοι. Η πρώτη σειρά καθισμάτων, η Προεδρία, αποτελείται από 67 μαρμάρινους πολυτελείς θρόνους, οι οποίοι ανήκουν στην λικούρια κατασκευαστική φάση. Ο κεντρικός προορίζεται για τον ιερέα του Διονύσου και έχει πλούσιο γλυπτικό διάκοσμο. Το χορηγικό μνημείο του Θρασίλου βρίσκεται σε ιδιαίτερα προβεβλημένο σημείο, στο ανώτερο μέρος του θεάτρου, στην είσοδο ενός φυσικού σπηλαίου. Η όψη του είχε μορφή δίθυρου πυλώνος, με έναν πεσό μεταξύ δύο παραστάδων. Σύμφωνα με την επιγραφή στο επιστήλιο, το μνημείο ιδρύθηκε από τον χορηγό Θράσιλο το 320 με 319 π.Χ. Επάνω από το Διονυσιακό θέατρο, ανάμεσα στον κατακόρυφα λαξευμένο βράχο όπου έστεκε το μνημείο του Θρασίλου και το νότιο τείχος της Ακροπόλεως, είχε διαμορφωθεί ένα ευρύχωρο πλάτωμα. Σε αυτό δεσπόζουν μέχρι σήμερα δύο χορηγικοί κύονες με τριγωνικής κατόψεως και ονόκρανα για την έδραση χορηγικών τρυπόδων.